Το βγάλω σε βίντεο, τι σου. Είμαι δεινόσαυρος, πατάω μπιζέλια, το σκίτσο. Μπιζέλια. Γκαβ, γκαβ, γκαβ. Στα φύλλα πατάς. Μην το πιτσουλάς έτσι, μην πιτσουλάς έτσι, γιατί το βγάζει το ζωμό έξω. Σιγά σιγά, σιγά σιγά. Για δοκίμασε, πες, είναι ωραίο. Πώς είναι? Σαν κρασί ηλία. Πολύ ωραίο. Αυτά, κλείνουμε. Κάτσε να πεις στα φίλια να πατήσουν. Α, Το περιμένω. στα φίλια να πατήσουν, περιμένει για να ακούσει. Δεν πάτησες. Δεν ακούστηκε στο τραγούδι να πατάνε στα φίλια, δεν πειράζει. Κλείνουμε.